σήμερα δεν έχει δεχτεί. Α, απλά έτσι. Ξεχάσει, νομίζω ότι και δεν έχω γεννήσει πάντα. Ναι. Δεν κοιμάσαι, δεν κοιμάσαι πάλι. Τι να το κάνεις έτσι. Παιδιά, όλες τις φωτογραφίες εδώ μέσα, εντάξει. Δεν είναι φωτογραφίες, είναι βίντεο χωρίς φίλοι. Υπάρχει θέμα. Ποιος είναι ο δικός σου? Το χώρο παίρνω και το μωρό μου. Γιατί να μην παίρνω το χώρο? Είναι ιδιωτικό. Όχι, δεν είναι ιδιωτικό. Άρα ποιο είναι το πρόβλημα? Για ποιο λόγο? Για να ξέρω, να βλέπει η κόρη μου πού είναι όταν γεννήθηκε. Υπάρχει πρόβλημα? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο τραγικό όμως και αυτό που σας είπα και γιατί επιμένετε. Το παλίδι είναι το παιδί σας. Ναι. Εντάξει, τραβήξτε το παιδί, καλό να λέω εγώ θα ήταν, και όχι τα άλλα τα παιδάκια. Θα θέλατε εγώ δηλαδή που θα. Δεν κοιτάω τα παιδάκια. Εγώ θέλω όταν η κόρη μου γίνει 15 χρόνων να ξέρει πού ήταν. Όμως ή όχι. Ορίστε. Δεν ξέρω εγώ τι κοιτάτε. Υπάρχει νόμος ο οποίος απαγορεύει? Όχι. Τελειώσατε το βίντεο ότι βγάζετε τέλος πάντων. Κοίτα ρε μαλάκα, τώρα θα γίνει θέμα. Σε παρακαλώ. Άφησε με στην ησυχία. Όχι, θα φύγουμε τώρα πάμε στη διεθνή, θα συνεργαστούμε με τον γιατρό, το Σαββάτο θα βγει, θα έρθουμε και τώρα. Έτσι, οπότε η Παρασκευή θα είναι Σαββάτος,